Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο μου. Σήμερα θα παίξουμε ένα game Brawl Stars για το νέο παιχνίδι που βγήκε με πιο πολλά πράγματα. Πάμε στο εδώ βλέπετε, θα πάμε αυτό. Και όσοι θέλουν να με κάνουν, ας πατήσετε να σας κανάλι εδώ φυσικά, να γίνουμε free και να παίζουμε μαζί, να μπούμε στο club. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε. Είναι που λέμε τρόπαια, είναι solo. Νομίζω είναι μποτάκια αυτό που ξέρω. Ναι, σχεδόν μποτάκια. Και πάμε να παίξουμε για να δούμε αν μπορούμε να κερδίσουμε. Λοιπόν, πάμε. Σπέχω αυτό. Να βλέπετε ο σκούδες, πολύ κάνει. Άλλος, 3 φορές θα αρέσει. Όπα, Κάπου δεν ήταν έτσι. Εκεί. Έλα, κάπου δεν είναι να κερδάτε βάρα. Οκ, δεν πέφτουμε κανένας. Όπα. Όχι, Πάιπερ. Βοήθεια, βοήθεια. Με σκοτώσει. Όπα, άντε για Πάιπερ. Όπα, εκεί. Έχει ένα σούβλο. Πάω εκεί. Τελικός. Οκ. Πάμε, να το πάμε. Αυτός γιατί μου το έριξε δεν μπορώ να καταλάβω. Παμ, dead. Άντε, γεια. Πρώτο victory σε αυτόν τον αγώνα. Πόσο πήρα? 10 τρόπαια, 10 τρόπαια, παιδιά, 10 τρόπαια.